Πολύ καλησπέρα αγαπητοί μου συνδρομητές, αγαπητοί μου φίλοι συνέλληνες, από όπου και αν με βλέπετε. Ευρώπη, Αμερική, Αυστραλία, Ελλάδα, Κύπρο, Νότια Αφρική, ποια χώρα να αναφέρω. Εύχομαι καταρχάς να είστε όλοι καλά. Σήμερα αποφάσισα να στείλω ένα ιδιαίτερο και πάρα πολύ παράξενο μήνυμα προς όλους τους Έλληνες. Επαναλαμβάνω, όπου και αν βρίσκεστε, Καναδά, Αμερική, Γερμανία, ΗΠΑ, Αυστραλία. Ως εκ τούτου θα ήθελα αυτή η εκπομπή να κοινοποιηθεί από εσάς σε όσο το δυνατόν πιο πολύ κόσμο, καθώς είναι πάρα πολύ σημαντικό και επίκαιρο να ακουστούν αυτά τα οποία θέλω σήμερα και αποφάσισα να σας μεταφέρω και θα καταλάβετε πως είναι πάρα πολύ σημαντικά. Φυσικά, πρώτα θα σας διαβάσω το μήνυμα το οποίο θέλω σήμερα να αποστείλω σε όλο τον κόσμο και στη συνέχεια, στο τέλος, θα σας αναλύσω τι ακριβώς ήταν αυτό το οποίο μόλις τώρα ακούσατε και πιστεύω ότι οι πιο πολλοί θα έχετε μείνει αρκετά κλονισμένοι και συγκλονισμένοι από αυτό το οποίο θα σας διαβάσω. Δεν θέλω πάρα πολύ να κουράσω, το μόνο που επιθυμώ είναι να κάνετε ένα like, μια κοινοποίηση σε όσο το δυνατόν πιο κοντινά άτομα και φυσικά όσοι με βλέπετε πρώτη φορά να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι. Ξεκινάμε. Πάμε λοιπόν. Ακούστε προσεκτικά μέχρι το τέλος αυτό το οποίο θέλω να σας μεταφέρω και δώστε πάρα πολύ προσοχή. Ξεκινάω. Μέσα στα επόμενα 10 χρόνια η ανθρωπότητα είναι προορισμένη να αποκαλύψει σημαντικές αλήθειες για την προέλευση αλλά και το μέλλον της. Από πού ξεκίνησε και πού πηγαίνει. Καθώς ξεκινάμε λοιπόν αυτό το ταξίδι ανακάλυψης, πρέπει και οφείλουμε να αντιμετωπίσουμε το κρίσιμο ερώτημα για το πώς εμφανίστηκε το φαινόμενο του κακού στον κόσμο και στη συνείδηση των κατοίκων της γης. Αυτό το θέμα θα πρέπει να είναι πρωταρχικό μέλημα όλων, καθώς συνεχίζεται για χιλιετίες και θα συνεχίσει φυσικά να επηρεάζει τις μελλοντικές γενιές αν δεν βρούμε απαντήσεις τώρα. Άμεσα. Για πάρα πολύ καιρό αφήσαμε το ζήτημα του κακού λοιπόν στα χέρια των θεολόγων και των ψευτοεπιστημόνων τους, το οποίο έχει αποδειχθεί μέγα λάθος. Τα στατιστικά των θυμάτων δείχνουν ξεκάθαρα ότι τόσο τα θρησκευτικά όσο και τα ψευδοεπιστημονικά ιδρύματά τους ήταν συχνά από τους χειρότερους δράστες του κακού που έχει υποστεί ο πλανήτης μας. Μετά από αιώνες εξαπάτησης και αδικιών δεν μπορούμε πλέον να βασιζόμαστε σε αυτούς τους θεσμούς για να επιλύσουμε το κρίσιμο ζήτημα που ακούει στο όνομα το κακό πάνω στον πλανήτη και φυσικά στη χώρα μας αλλά και σε οποιαδήποτε χώρα διαβεί ο καθένας από εσάς. Αυτοί λοιπόν οι αδίστακτοι πράκτορες του κακού τυχαίνει να έχουν την καταγωγή τους στο αρχαίο και μακρινό παρελθόν. Και αν απορείτε πού ακριβώς, είναι είτε βιολογική είτε ιδεολογική απόγονοι των μάγων της Ατλαντίδας. Οι χειριστές του όπλου της απόκριφης γνώσης θα αποκαλυφθούν, καθώς και τα εκτελεστικά τους όργανα θα εκτεθούν τελικά μπροστά στα μάτια του κόσμου. Εμείς, αν θέλουμε να νικήσουμε τους ανελαίητους του κόσμου και τους τυραννικούς ιεράρχες τους, πρέπει, όπως οι detective, να γνωρίζουμε καλά τον τρόπο λειτουργίας τους και όπως φυσικά τα κυνηγόσκυλα, πρέπει να είμαστε εξοικειωμένοι με τη μυρωδιά τους. Το μήνυμά μου προορίζεται για εκείνους που καταλαβαίνουν ότι ο εγχώριος, κοινωνικός και οικονομικός κόσμος στον οποίο ζουν και εργάζονται, όπως επίσης και τα πολιτικά κόμματα που ψηφίζουν, δημιουργήθηκαν από ισχυρές και εξελιγμένες αόρατες δυνάμεις που έχουν μετά από χρόνια εμπειρίας τοποθετήσει άντρες, γυναίκες και παιδιά στους σκοτεινούς βωμούς της θυσίας ως προσφορές στους άθλιους θεούς τους. Απόδειξη πως οτιδήποτε και να κάνουμε πάντοτε είμαστε μέχρι το λαιμό. Στεκόμαστε ενάντια στους τυραννικούς αρχιτέκτονες της νέας παγκόσμιας τάξης που αναδύεται από τις τάχτες μιας παλιάς ελληνικής φωτεινής παγκόσμιας τάξης,
της οποίας η ανθρωπότητα δεν ήταν γραφτό να γνωρίζει καν την ύπαρξή της, τουλάχιστον μέχρι πρόσφατα, όταν και άρχισε η αποκάλυψη για την χαμένη Ταρτάρια και τον παλιό ελληνικό κόσμο και φυσικά ειδικά από το κανάλι της θετικής ντοπαμίνης. Οι πολιτισμοί που χάνουν τα θεμέλια τους πέφτουν εξίσου σίγουρα με τους ανθρώπους που δεν έχουν ψυχή. Αυτός είναι ο νόμος της ζωής. Ο άνθρωπος μπορεί να μάθει αυτόν τον νόμο και να προσαρμοστεί σε αυτόν ή μπορεί φυσικά να τον αγνοήσει. Η επιλογή του καθορίζει το μέλλον του. Όπως είπε και η Αμερικανίδα φιλόσοφος Ayn Rand, ο άνθρωπος είναι ελεύθερος να επιλέξει να μην έχει συνείδηση, αλλά δεν είναι ελεύθερος να ξεφύγει από την ποινή αυτής της ασυνειδησίας που επέλεξε, την καταστροφή του. Τέλος μηνύματος. Αν απορείτε τι αφορά αυτό το μήνυμα, ακούστε το δεύτερη φορά, γιατί είμαι σίγουρος ότι με την πρώτη φορά μπορεί να σας φανεί κάπως παράξενο. Το μήνυμα αυτό προέρχεται μερικώς από εμένα και ως επιτοπλίστων, πάντα είμαι δίκαιος, από έναν συγγραφέα, ξένο συγγραφέα, ο οποίος συγγραφέας έγραψε ένα βιβλίο το 2012, του οποίου φυσικά το όνομα για πολλούς λόγους δεν θα αποκαλύψω σήμερα. Αν δώσατε ιδιαίτερη προσοχή στο βίντεό μου, αυτός ο συγγραφέας υποστήριζε λοιπόν ήδη από το 2012 παρακαλώ ότι μέχρι το 2022 θα ξεκινήσει η ανθρωπότητα να ανακαλύπτει ξανά τις ιστορικές της βάσεις. Όλος τυχαίως, πάνω που ξεκίνησε η ανθρωπότητα να ανακαλύπτει το χαμένο της παρελθόν και φυσικά την απαγορευμένη ιστορία της Ταρτάρια, ξεκίνησαν οι Αμερικάνοι την εισβολή στη Συρία, ξεκίνησαν την εισβολή στο Ιράκ, στο Αφγανιστάν, χρόνια πιο πριν, ξεκίνησε φυσικά ο πόλεμος στην Ουκρανία και φυσικά ξεκίνησε και η εισβολή του Ισραήλ στην Παλαιστίνη. Όλα αυτά τα γεγονότα, να ξέρετε, είναι άκρος ύποπτα και έχουν ως σκοπό να αποπροσανατολίσουν την ανθρωπότητα από την έρευνα, από την γνήσια έρευνα της ιστορίας της και από την γνήσια έρευνα του παρελθόντος μας. Γιατί επιμένουμε σε αυτό, καθώς όλα δείχνουν πως η ανθρωπότητα μέχρι πριν από λίγους αιώνες δεν ζούσε καθόλου σκοτεινές εποχές και σκοτεινούς μεσαίωνες όπως θέλουν κάποιοι να μας δείξουν, αλλά τα κτίρια, τα οποία πλέον ονομάζονται κτίρια της Ταρτάρια, αποδεικνύουν ότι υπήρξε ένας πανανθρώπινος τεράστιος ελληνικός πολιτισμός, όχι μόνο ελληνικός, θα τονίσω όμως, με καταβολές και από άλλους άριστους λαούς, ο οποίος πολιτισμός, για λόγους που εξηγήσαμε σε άλλα βίντεο για την Ταρτάρια, όπου υπάρχει στο κανάλι μου και σχετική λίστα αναπαραγωγής παύλα playlist, σας προτρέπω να την δείτε, καταστράφηκε. Με ποια μέσα καταστράφηκε, με ποια μέσα κουκουλώθηκε και με ποια μέσα αντικαταστάθηκε αυτός ο πολιτισμός, είναι κάτι το οποίο προσπαθούν οι ερευνητές, όπως φυσικά και εγώ, να εντοπίσουν ισμάτιν βέβαια, καθώς οι επικυρίαρχοι έχουν καλύψει με άριστο τρόπο σχεδόν όλα τα αποδεικτικά στοιχεία. Λέω όμως σχεδόν, καθώς ήταν αδύνατον να σβηστούν όλα τα στοιχεία. Τέλος του μήνυματος. Αυτά είχα να σας πω. Θα επιθυμούσα να κάνετε εγγραφή όσοι από εσάς με βλέπετε πρώτη φορά. Είμαι περιχαρής που το κανάλι πλησιάζει και θα φτάσει σήμερα και όλα το βράδυ τους 50.000 συνδρομητές. Θα ήθελα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ
στους Έλληνες της Ελλάδας, της Κύπρου, της Γερμανίας, της Αλβανίας, της Νοτιού Αφρικής, της Αυστραλίας, της Αμερικής, της Σουηδίας, της Νορβηγίας, οπουδήποτε και αν βρίσκεστε, και του Καναδά και φυσικά στην Ευρώπη, αλλά και σε όλα τα υπόλοιπα κράτη της Ευρώπης και μη. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την στήριξη του κοινού. Όπως βλέπετε, η έρευνά μου δεν θα σταματήσει εδώ με τίποτα. Θα συνεχίσω ακάθεκτος αυτό που κάνω μέχρι να αποκαλυφθούν όλα μα όλα τα στοιχεία. Πριν κλείσω, να υπενθυμίσω να κάνετε like, να κοινοποιήσετε αυτήν την εκπομπή, πάρα πολύ σημαντική, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι όσοι από εσάς ενδιαφέρεστε και φυσικά να ρίξετε μια ματιά στην αρχική σελίδα του καναλιού μου και ιδιαίτερα στα βίντεο που έχω κάνει για την συνωμοσία της Tartaria, όπου υπάρχει και η σχετική λίστα αναπαραγωγής παύλα playlist. Αυτά από μένα. Εύχομαι σε όλους ένα όμορφο βράδυ. Να είστε καλά. Γεια σας.